Cyprus Vodena Skate. Cyprus Vodena. Vodena. 20 κιλά μπάρα, 5 κιλά και 2 κιλά. Σε 10. Καλό πολύ, να μπει μέσα. Όλο πόδια και να φεύγει από τα πόδια η μπάρα. Έτσι, έτσι, ρυθμό. Πολύ ωραία. Από τα πόδια. Ωραία. Ανέβασε, ανέβασε, φύγε. Πάμε. Ωραία. 3, 2, 1, φύγε. Πόδια. Τα πόδια. Μια. Πίσω, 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 πάρ' την μπάρα. 2. Πάμε. Πίσω. 3, ψηλά αγκώνες. Ωραία. Πιο γρήγορα τα θράστερ. Ωραία. Ωραία. Φύγε. Φύγε. Έτσι με τη μία. Μπράβο. Πατάω, φεύγω. Πάμε. 3, 2, 1, φύγε. Την μπάρα πίσω στείλ να μην σου φεύγει μπροστά, πίσω έτσι. Πίσω, φτέρνα. Μπράβο. Πιο γρήγορα τα θράστερ. Άλλα 3. Άλλα 2. Άλλο 1. Είσαι πιο καλά από πριν, έλα. Φύγε. Φύγε. Χαλαρώνεις όμως. Πατάω, φεύγω. Έτσι, ανοιχτά τα πόδια, ανοιχτά τα πόδια. Πολύ καλά. Πολύ ωραία ροβά μου, μπράβο. Ξεκουράσου 10 δεύτερα τώρα, άλλοι 2 γύρι είναι. 5, 4, 3, 2, πάμε. Ψηλά κεφάλι. Πάμε. Σπρώξε πόδια, 1, 2, σπρώξε. 3. Ωραία, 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 μη χαλαρώνεις. Μη χαλαρώνεις. Άλλα 5. Γρήγορα, γρήγορα κάτω, να τελειώνεις. 1. Γρήγορα. Μη σταματάς. Σε βαραίνει. 2. Κατέβα με τη 1. Κατέβα. Έτσι. Άλλα 2. Κατέβα με τη 1. Κατέβα. Άλλο 1. Ωραίος, ωραίος. Πάμε μπέρπις τώρα. Φύγε. Πέσε. 3, 2, 1. Πέσε. Χαλάρωσε λίγο στα μπέρπις. Χωρίς να σταματάς όμως. Τέμπο. Ωραία. Πατάω, φεύγω. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε. Πάμε, ροβά. Πάμε. 2 λεπτά ακόμα. Πολύ καλά, έλα. Πάμε. Ωραία. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε ρε. Φύγε, πιάσ' την μπάρα τώρα, ροβά. Πιάσ' την να. Έλα. 10 θράστερ είναι, 6 40 δεύτερα. 1, ξεκούρασε λίγο. Πάνω.
2. Έτσι, μένε λίγο πάνω. 3. Μένε λίγο πάνω. 4. Μη σταματάς όμως εκεί. Πάμε. 5. Άλλη μία. 5. 4. 3. 2. Πάμε. Πιάστηνα τώρα. Καλύτερα από πριν. Έλα. Έχεις κάνει τόση προσπάθεια. Πάμε. Πάμε ρε. Έλα. Έλα αγόρι μου, έλα. Άλλο ένα. Μπράβο Ροβά, μπράβο. 50 δεύτερα. Φύγε. Φύγε, κλείστο. Κλείστα μπέρπι, 45 δεύτερα. Πάμε. Πάτα. Όλα τώρα, 40 δεύτερα. Μπράβο, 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 μπράβο. 4, δεν σταματάμε τώρα, δεν σταματάμε. Μισό λεπτό. Πάμε. Όλα, όλα. Όλα. 20 δεύτερα. Μπράβο αγόρι μου, έλα. Έλα Νίκ. 15 δεύτερα Ροβά. Πάμε ρε. Μου υποσχέθηκες και 2 θράστερ ρε. Πάμε, κάτα μου. Κάτα μου, 10 δεύτερα. Έλα. 8. 5. Πάμε. 4. 3. 2. Μπράβο, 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 μπράβο ρε. Μπράβο.